Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο βίντεο μου. Είμαι Ζουλβία Ντεμιρτάς και αυτό το βίντεο πήγα στην κλίση στη Λευκοσία και έργασα 2 κεριά γι' αυτό. Ήταν πρώτη φορά για μένα γιατί πριν δεν πήγα στη κλίση ποτέ. Bu başkasının dileğiyle şey yapar. Ay burada ne yakacağım? Onlar Sonra bilmez. kadın gücünde. Aa döner. Και επίσης έβαλα φυλάδια στα ελληνικά και στα αγγλικά. Bir de bu yana. Ήταν πολύ διασκεδαστικό και ενδιαφέρον για μένα. Diledim.